Όταν έπλασε, λέει, ο δημιουργός στον κόσμο, κάποια στιγμή σκέφτεται ότι ο κόσμος για να πορευτεί χρειάζεται και χέρια. Πήρε λοιπόν ένα, του είπε: η θάλασσα αυτή είναι δικιά σου, θα γίνεις ναυτικός. Πήρε ένα άλλο, τον πήγε στα δάση, λέει: εσύ θα γίνεις ξυλοκόπος. Πήρε λοιπόν και έναν άνθρωπο, το φιλοτίτη, και του λέει: εσύ θα γίνεις βοσκός. Γεια σου ρε Ψάρο Στέφανε, με τις λαγούνες σου. Θυμάμαι μπαίναμε μέσα στη Μάντρα παιδιά και τα γυρίζαμε για να αρμεχτούνε. Την ώρα θα τα ακουμπήσεις λοιπόν και άκουγες τον παλμό του, ναι, ήταν κάτι το θεϊκό. Κάτι το θεϊκό. Εκείνα τα μάτια, τα απίστευτα, ωραίτερα μάτια δεν υπάρχουν από το ζωντανή, τα εκφραστικά τόσο μάτια. Ναι. Ατίθασα, άγρια πολλές φορές. 1.000.000 κουδούνια να χτυπήσουν, γνωρίζεται ο ήχος. Όπως γνωρίζεις τη μιλιά ενός ανθρώπου, 1.000.000 άνθρωποι να έρθουν εδώ να μιλήσουν, ο γνωστής σου ξέρει ποιος μιλάει, χωρίς να τον βλέπεις. Έτσι λοιπόν και η βοσκή του αυτί τους είναι τόσο εξασημένο που γνωρίζει το κουδούνι. Και για το νερό που λες, συνήθως ήταν δύσκολες καταστάσεις σε αφορά το νερό. Θυμάμαι ήταν ένα πηγαδάκι στον πύργο του Χυμάρου, κάνανε ένα λακάκι και μαζευόταν εκεί ό,τι νεράκι πια έβγαζε η φλέα και μας εδένανε, μας κοπέλια, μας κατεβάζανε κάτω με το σκοινί και βγάζανε λοιπόν κακόμερι το κεφαλομάντιλο, καπαστί που το λέμε εμείς, και μας το πετάγανε κάτω, το βουτάγαμε μέσα στο λακάκι και μετά το στίβαμε μέσα στο μπαρκάτσι, το λέμε στον κουβά και το τραβούσαν απάνω για να ποτίσουν τα ζωντανά και περιμέναν απόξω, ναι, τα αγρίμια, αλλά η δίψα το έκανε και ερχόταν κοντά. Τώρα λοιπόν έχουν στερέψει πολλές πηγές, αναγκάζονται βοσκοί και κουβαλάνε με τα βιτία, σηκώνονται πρωί-πρωί, αφαιρούν χώρο από τις αγροτικές δραστηριότητες να ασχοληθούν με το κουβάλιμα του νερού, με τα αυτοκίνητα και με τα δυσκολίες. Δεν έχουμε ούτε νερό ούτε ρεύμα εδώ. Το κάνουμε εμείς αυτοσχέδια εδώ, κουβαλάμε με τα βιτία από τα αμάξια. Έχει ένας ιδιώτης, φέρνει με μεγάλο τεπόζι το βιτίο, κοστίζει ας πούμε γύρω στα 130-140 ευρώ το βιτίο. Μπορεί να θέλω και όλο το καλοκαίρι ας πούμε και 2.000 και 3 σε νερό. Στην ουσία ο τουρισμός είναι καλό μεν στο χρήμα, σου αφήνει λεφτά, αλλά είναι για κάποιους ξενοδοχειάρχες, ξέρω. Το να στερούμαστε ας πούμε εμείς το νερό και να το παίρνεις να το βάζεις στην πισίνα σου και εγώ να πληρώνω για να ποτίσω τα ζώα, γιατί προτεραιότητα έχουν τα ζώα και όχι η πισίνα σου, και αδειάζουν και τα φράγματα, όσο ο κόσμος έρχεται τόσο πιο γλίγορα αδειάζουν τα φράγματα. Γιατί παλιά δεν είχαμε πρόβλημα με τα φράγματα? Ήταν πιο λίγος τουρισμός. Έρχονται τώρα και ψάχνουν να βρουν παρθένα μέρη να αγοράσουν. Δηλαδή αυτό εδώ κάποια στιγμή μπορεί να το ισοπεδώσουν. Εγώ από μένα όχι, αλλά από άλλοι που θα το βρούνε μπορεί να το πουλήσουν οι άλλοι και να δεις εδώ μέσα πισίνες και βίλες και να λες τι γίνεται. Και μετά θα έρθουν και ρεύματα, θα έρθουν και νερά και θα έρθουν και όλα. Ξεκίνησε μια διαδικασία το 2018 να πάρουν το νερό από την ορεινή Νάξο, από κάποιες γεωτρήσεις που πορεύεται η ορεινή Νάξο, να τα κατεβάσουν να το πάνε στη χώρα. Και ήρθαμε σε κόντρα με το Δήμο και με η ορεινή Νάξο στην ουσία με την Παιδινή.
Τέλος πάντων, καταφέραμε σε πρώτη φάση και το σταματήσαμε το έργο αυτό και μετά με υπόγειο και με ύπουλο τρόπο το πήραν το νερό από άλλη δίωδο και το κατεβάζαν και το πήγαν στη χώρα. Δηλαδή ήταν δύο γεωτρήσεις που ήταν για 3.000 άτομα και θα πήγε να προμηθεύσει 20, 30, 50, 100.000 άτομα τον τουρισμό του φουλ του καλοκαιριού. Άμα δεν έχει νερό να πιούν τα ζώα, δεν μπορεί να έχει ζώα. Απλό είναι. Ασχολούμαι με τα ζώα από την ώρα που περπάτησα. Και ένιωσα τον εαυτό μου, με είχαν εδώ πέρα και βοήθησα που ήμουν παιδί και μεγαλώνοντας, καλός ή κακός, έμεινα εδώ πέρα και εγώ βοσκός. Εμείς προσπαθήσαμε και καταφέραμε και πατήσαμε την παράδοση με την τεχνολογία και φτιάξαμε το προϊόν που φτιάχνουμε με τον παραδοσιακό τρόπο, αλλά με σύγχρονα μέσα. Το αρσενικό είναι το παραδοσιακό τυρί του Ορεινής Νάξου και Φιλοθιού ιδιαίτερα, που πριν 4 χρόνια έγινε pop και μπορούμε και παράγουμε τέλος πάντων και μπορούμε και εξάγουμε σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο αυτό το προϊόν. Όλα είναι ωραία τα τυράκια. Να πιάσουμε το ανθότυρο, πολύ ωραίο. Να πιάσουμε το ξινοτήρι και εκείνο πολύ ωραίο. Να πούμε για την ξινομυζήθρα που δεν υπάρχει μαγαζί μες στην Άξο να μην σερβίρει ξινομυζήθρα στη σαλάτα του, ας πούμε. Το τουλουμοτήρι. Το τουλουμοτήρι. Θυμάμαι εγώ και από τη μαμά μου και από τη γιαγιά μου ότι έφευγαν από το Φιλότη οι άνθρωποι και πήγαιναν στον Ορκό με τις εικόνες, με τους παπάδες, όλοι οι κάτοικοι του Φιλωτιού, αλλά είχαν πίστη οι άνθρωποι εκείνη την εποχή και πήγαιναν και έριχναν την εικόνα στη θάλασσα και στο γυρισμό τους έβρεχε. Αυτά έχουν συμβεί, παιδιά. Στο γυρισμό τους έπιανε η βροχή. Αν δεν φάει ένα ζώο, δεν θα πάθει και κάτι, ας πούμε. Θα πάθει, αλλά δεν θα έρθει και το τέλος του κοσμά, δεν πιει νερό όμως, δεν έχει καμία εσωτερία. Οπότε οι περισσότεροι κτηνοτρόφοι τα ταΐζουν ανάλογα για να πιούν το νερό αυτό που μπορούν να του προσφέρουν. Γιατί αν φάει πολύ, θέλει πολύ νερό. Εδώ στην περιοχή υπήρχαν 2, 3, 4 πηγές. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει καμία. Είναι όλες ξερές. Πολλά χρόνια υπάρχει εδώ η ιστορία αυτή με τα ζώα, το τυροκόμιση, όλη τη διαδικασία που βλέπετε. Απλά το εξέλιξα λίγο παραπάνω εγώ, το έκανα και σαν επισκέψιμο αγρόκτημα με τουρίστες. Κάνουμε ό,τι μπορούμε για να κρατήσουμε τη κτηνοτροφία ανοιχτή, να μην την παρατήσουμε και φύγουμε. Εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στην Αθήνα, αλλά σαν παιδάκια ερχόμασταν στο χωριό του πατέρα στη Μέση, που είναι στο βόρειο κομμάτι της Νάξου. Και από τις πιο ωραίες αναμνήσεις ήταν ο παππούς να καλλιεργεί. Και τον θυμάμαι έτσι ξυπόλυτο, να ανοίγει τους ναούς που λέμε, δηλαδή τα βλάκια, που διζόντουσαν μαυλάκια, δεν υπήρχαν λάστιχα τότε. Και αυτό το τεράστιο χαμόγελο. Και αυτό έχει μείνει μέσα μου και με ακολουθούσε για πολλά χρόνια. Τώρα, σε αυτό το χωριό στη Μέση έχουν στερέψει περισσότερες πηγές. Αν κάποιος θα ήθελε να μείνει εκεί και να καλλιεργήσει, είναι μάλλον αδύνατο. Εδώ είμαστε στο κτήμα μου. Εδώ κάνουμε κάποιες τεχνικές. Όλο το κτήμα είναι δαφοκαλυμμένο. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε λιγότερη εξάτμιση του νερού και επειδή ο ήλιος δεν το χτυπάει άμεσα, ο αέρας δεν μπορεί να το ξεράνει το χώμα μας. Και όλο αυτό μετά, όταν αποδομηθεί, θα γίνει χούμο. Θα γίνει οργανική ουσία και χούμο. Είναι μια πρακτική που ξοδεύουμε λιγότερο νερό και κρατάμε περισσότερο νερό. Θέλω να πω ότι θα υπάρχουν πρακτικές, όπως το να καλλιεργήσουμε καθαρά με παραδοσιακούς σπόρους, ήπια, αυτό που λέμε αναγεννητική γεωργία.
Εδώ είμαστε στο επίπεδο 0 σχεδόν, είμαστε στη θάλασσα. Εγώ έχω μπανανιές, δίπλα έχουν χουρμάδες. Σε ευθεία 500 μέτρα υπάρχουν κερασιές, κίουι, τα ακτινίδια, κάστανα. Αυτό το φαινόμενο σε πολύ μικρή απόσταση να έχουμε υποτροπικά και χειμερινά είναι σπάνιο, είναι ένας θησαυρός. Δεν κοιτάμε το θησαυρό που είναι αφενός η παράδοση ότι μας αφήσανε οι προηγούμενοι. Είναι μονοθεματικό στην Άξο πια, είναι μονοθεματική κατεύθυνση και είναι ο τουρισμός. Για να παραχθεί ένα κεντρικό νερό από τις αφαλατώσεις θέλουμε 2,5-2,3 νομίζω κιλοβάτ. Δηλαδή θέλουμε πολλή ενέργεια ούτως ή άλλως. Αυτό το νερό είναι ακριβό. Ας πούμε, κάποια χωριά δεν έχουν να κάνουν σε τίποτα με αυτό το νερό, αλλά πληρώνουν παραπάνω δημοτικά τέλη ώστε οι αφαλατώσεις στο νότο να καλύπτει τις ανάγκες, ας πούμε, του τουρισμού στην ουσία, έτσι. Είμαστε μια μικρή κοινωνία. Το ίδιο αξίζει ο παππούς στο χωριό με τον πολυεκατομμυριούχο ξενοδόχο. Πρέπει από τώρα να κοιτάξουμε ως κοινωνία, ως νησί, τα νέα παιδιά που ζουν εδώ στην Άξο να έχουν μια ελπίδα να μπορούν να καλλιεργήσουν, να μπορούν να έχουν τα ζώα τους, να μπορούν να ζήσουν. Νομίζω ένα μήνυμα θα ήταν να ξανασκεφτούμε τι έχει αξία στη ζωή, να συνεχιστεί η παράδοση και να αφήσουμε κάτι και στους επόμενους.